Πραγματικά σήμερα εντυπωσιάστηκα από τις εγκαταστάσεις του εργαστηρίου, των παλιών αποθηκών αλλά και της καινούριας αποθήκης που είναι εντυπωσιακή και εύχομαι στην Agrology να συνεχίσει με το ίδιο πάθος για ανάπτυξη τα επόμενα χρόνια. Συγχαρητήρια στη διοίκηση για αυτό το υπέροχο κλίμα. Είμαι σίγουρος ότι τα επόμενα χρόνια έχουμε να δούμε πολύ περισσότερα. Εύχομαι η εταιρεία χρόνο με το χρόνο να μεγαλώνει ακόμα περισσότερο και το οικογενειακό κλίμα που υπάρχει ανάμεσα στους εργαζομένους να μην χαθεί ποτέ. Οι πρωταγωνιστές της σημερινής ημέρας είναι καταπληκτικοί άνθρωποι της Agrology. Έχουν πολλή ενέργεια και δύναμη, έχουν αφοσίωση και πείσμα στους στόχους τους και έχουν θάρρος να βάζουν ψηλούς στόχους, άπιαστους στόχους. Πραγματικά είμαι περήφανος για όλους σας. Σήμερα λοιπόν κλείνουμε 40 χρόνια, αλλά το πιο σημαντικό είναι ξεκινάμε για τα επόμενα 40. Σήμερα είδα εγκαταστάσεις καινούργιες στην Agrology. Με καθήλωσαν από την νέα κατασκευή τους, με εντυπωσιακούς χώρους, με πρωτοποριακές πραγματικά εγκαταστάσεις. Εγκαταστάσεις που δεν έχουν να ζηλέψουν σε τίποτα από τις εγκαταστάσεις άλλων ευρωπαϊκών χωρών. Χαίρομαι που δίνεται η δυνατότητα σε νέα παιδιά να αναδείξουν τις δεξιότητές τους. Εύχομαι στην Agrology να συνεχίσει να εξελίσσεται, να μεγαλώνει, να επενδύει και να έχει όραμα και για τα επόμενα χρόνια. Επενδύσαμε σε εγκαταστάσεις, κατασκευάσαμε 2 αποθήκες, επενδύσαμε στην ποιότητα και στην ασφάλεια, ψηφιοποιήσαμε τις διαδικασίες ποιοτικού ελέγχου και διαχείρισης παραγωγής και ενισχύσαμε το τμήμα με νέα καταπληκτικά μυαλά για να το πάμε ακόμα πιο μακριά, ακόμα πιο ψηλά. Είμαστε η πρώτη εταιρεία παγκοσμίως που ενσωμάτωσε το πυρίτιο σε μια ευρεία γκάμα σκευασμάτων σε συνδυασμούς με μάκρο και μικρο στοιχεία. Τώρα είμαστε η πρώτη εταιρεία που ενσωμάτωσε το τιτάνιο σε ευρεία γκάμα σκευασμάτων, πάλι με διάφορους συνδυασμούς, και η πρώτη εταιρεία που κάνει χρήση των βιταμινών στη γεωργία. Να σας ευχαριστήσω όλους που μας τιμάτε με την παρουσία σας και να σας προσκαλέσω στα επόμενα γένεια που θα κάνουμε, διότι τώρα ξεκινάμε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να συνεχίσετε να καινοτομείτε και να προσαρμόζεστε στις συνθήκες της αγοράς και είμαι σίγουρος με την προσπάθεια όλων ότι θα ανεβάσει την εταιρεία πιο ψηλά από την ψηλή αποθήκη που είμαστε τώρα.